αποκλειστικά για το χώρο της πορτοκαλί μπάλας. Ο Απόλλωνας Πάτρας πέτυχε μια εύκολη νίκη απέναντι στον Κολοσσό της Ρόδου και έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή τον γκάρ της ομάδας της Πάτρας, τον Νίκο τον Αργυρόπουλο. Νίκο, καλησπέρα, συγχαρητήρια για την νίκη και ευχαριστώ για την αποδοχή της πρόσκλησης να μιλήσουμε. Εγώ σας ευχαριστώ ιδιαίτερα. Είστε καλά πάντα, είμαι διαθέσιμος για οτιδήποτε έχει να κάνει με το μπάσκετ. Ωραία. Χαίρομαι πολύ. Πρώτη ερώτηση, Νίκο. Πήρατε μια σχετικά εύκολα νίκη απέναντι στην ομάδα του Κολοσσού. Ήταν κλειδί η άμυνα που παίξατε γενικότερα στην άμυνα γενικότερα απέναντι στους παίκτες του Κολοσσού, αλλά ιδιαίτερα πάνω στα ατού της ομάδας της Ρόδου. Ναι, έτσι ακριβώς είναι τα πράγματα. Χρειαζόμαστε πάρα πολύ τη νίκη μετά τα δύο συνεχόμενα αρνητικά αποτελέσματα που είχαμε. Και το πρώτο το οποίο θέλαμε να κάνουμε να είμαστε απόλυτα σοβαροί και συγκεντρωμένοι στην άμυνα, γιατί ξέραμε ότι είναι το δυνατό μας σημείο και ότι πρόκειται να μας σωθεί στη νίκη. Είχαμε διαβάσει πάρα πολύ καλά την ομάδα του Κολοσσού. Δώσαμε έμφαση παραπάνω στα δύο γκάρι, οι οποίοι βρίσκονται σε πολύ καλή κατάσταση, τον Άγγελο τον Τζάμι και τον Αμερικάνο Playmaker που έχουν. Θεωρώ ότι κάναμε πολύ καλή δουλειά πάνω σε αυτούς και έτσι ήρθε πιο εύκολα η νίκη στο δεύτερο ημίχρονο. Τώρα στη συνέχεια αντιμετωπίζετε την ΑΕΚ, μια ομάδα με πολύ βαριά φανέλα και ιστορία που επέστρεψε στην Α1, δεν έχει το καλύτερο ξεκίνημα. Πώς βλέπεις αυτό τον εκτός έδρας αγώνα απέναντι στην Ένωση? Κοίταξε, σίγουρα καταρχήν η ΑΕΚ έλειπε από την Α1 τόσα χρόνια για τους λόγους τους οποίους το αναφέρατε και είναι σημαντικό που υπάρχει. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι θα είναι ένα παιχνίδι πάρα πολύ δυνατό. Και η ΑΕΚ θέλει τη νίκη, αλλά και εμείς σας διαβεβαιώ ότι ανεβαίνουμε στην Αθήνα με στόχο τη νίκη. Θεωρώ ότι θα κριθεί το παιχνίδι στον υψηλό βαθμό συγκέντρωση τον οποίο έχουν να δείξει οι ομάδες, που πρόκειται να δείξουν και στη διάθεση που θα έχει ο καθένας. Από εκεί και πέρα εμείς έχουμε κάποια προβλήματα τραυματισμού το τελευταίο διάστημα με το Γάιο το Σκορδίλη, κάποια άλλα μικροθεματάκια που μας ταλαιπωρούν. Και όσοι εμφανιστούμε τέλος πάντων στο παρκέ, να είστε σίγουροι ότι θα δώσουμε ό,τι μπορούμε ώστε να καλύψουμε και αυτά τα κενά. Τώρα από εκεί και πέρα θεωρώ ότι αν έχουμε και την τύχη στο πλευρό μας μπορεί να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Θα δείξει την Κυριακή. Πλέον ο Πόλωνας συμπληρώνει χρόνια που επέστρεψε στα σαλόνια της Α1. Θεωρείς αυτή την εμπειρία ως γενικά του συλλόγου που δηλαδή έχει μείνει και σχετικά εύκολα τις προηγούμενες χρονιές που επέστρεψε, αλλά ότι πέρα από σένα πλέον είστε και αρκετά έμπειρα παιδιά. Ήρθαν και κάποια το καλοκαίρι, όπως ο Γάιος, ο Μάριος, ο Πατής. Σας βοηθάει σε ακόμη μια κούρσα που κάνετε στη φετινή Basket League? Ναι, μας βοηθάει πάρα πολύ. Ο στόχος της ομάδας ήταν αυτός, να φτιαχτεί ένα ρόστερ όσο το δυνατόν περισσότερους Έλληνες και ταλαντούχους αλλά και έμπειρους. Θεωρώ ότι σε ένα μεγάλο βαθμό το έχουμε καταφέρει. Με την έλευση του Μάριου, του Μπατή, του Γάιου, του Σκορδίλη και τις τελευταίες ημέρες του Γιάννη, του Γιοργαλή, επίσης ένα παιδί, ο οποίος έχει μεγαλώσει στον Απόλλωνα Πατρών και είναι ένας έμπειρος παίκτης. Νομίζω ότι και στις δύο τελευταίες χρονιές τις χαρακτηρίζω θετικές, που τελειώσαμε στην 8η θέση του πρωταθλήματος. Από εκεί και πέρα, ο στόχος είναι μόνο να κοιτάζουμε βήμα-βήμα πιο ψηλά. Τώρα είναι νωρίς ακόμα να πούμε τι μπορεί να γίνει ή τι έχουμε στο μυαλό μας, αλλά το σίγουρο είναι ότι γενικότερα ο σύλλογος κινείται σε μια σωστή κατεύθυνση και σε μια πορεία ανωδική. Ξέρετε, για να έχεις και τα ανάλογα αποτελέσματα χρειάζεσαι βέβαια και τύχη σε μεγάλο βαθμό. Θα δούμε, νωρίς είναι ακόμα, αρχίζει το πρωτάθλημα, αλλά το σίγουρο είμαστε προς σωστή κατεύθυνση και διοικητικά και αγωνιστικά. Το ξεκίνημα σε συνδυασμό με τη μεγάλη απώλεια που είχατε και του Γάιου του Σκορδίλη κάτω από τα καλάθια, πώς το κρίνεις, καθώς δεν έχετε και άσχημο πλασάρισμα για 5 πρώτες αγωνιστικές? Κοιτάξτε, ο Γάιος είναι ένας πολύ καλός ταλαντούχος παίκτης, ο οποίος θα μας δώσει μεγάλη δύναμη και ποιότητα στο καλάθι, αλλά και τραυματισμοί είναι και αυτοί στο πρόγραμμα, ξέρετε. Τον περιμένουμε να επιστρέψει και θα είμαστε ακόμα πιο δυνατοί. Και θα διεκδικήσουμε όλα τα παιχνίδια, ώστε στο τέλος της χρονιάς να είμαστε όλοι ευχαριστημένοι, γιατί θέλω να πιστεύω ότι θα έχουμε κάνει το κάτι καλύτερο από τις δύο προηγούμενες χρονιές. Πράγματι, ο Απόλλωνας και τις προηγούμενες χρονιές έμεινε σχετικά εύκολα και παίξατε καλό μπάσκετ, πλασαριστήκατε
ψηλότερα. Όσον αφορά τώρα τον υποβιβασμό και σε σχέση με τις άλλες χρονιές, κρίνεις τα πράγματα και με βάση την ποιότητα των ομάδων. Εντάξει, είναι σχετικά αρχή, αλλά έχουν παίχτη και κάποιες αγωνιστικές. Θεωρείς ότι θα είναι πιο σκληρός με άλλες σεζόν? Πώς βλέπεις γενικότερα τον ανταγωνισμό στις θέσεις από κάτω και μέχρι την οκτάδα που οδηγεί στα πλέι-οφ? Κοιτάξτε να δείτε, κάθε χρόνο το πρωτάθλημα θεωρώ ότι είναι αρκετά ανταγωνιστικό όπως και φέτος. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να πει κανένας ποιος θα καταλήξει και σε ποια θέση ή ποιος θα υποβιβαστεί. Εδώ βλέπετε ότι η ομάδα του Πανιωνίου που στην αρχή ξεκίνησε με το εφηβικό και με τόσα μεγάλα προβλήματα έχει φτιάξει ένα αξιόλογο ρόστερο, όπως επίσης η ομάδα του Κολοσσού. Για την ώρα δεν μπορεί να πει τίποτα. Θεωρώ ότι απλά είναι δυνατά τα ρόστερ των ομάδων και το πρωτάθλημα το θεωρώ αξιόλογο. Τώρα η πορεία θα δείξει το τι μπορεί να κάνει ο καθένας και μέχρι πού μπορεί να φτάσει. Στα πιο πάνω διαζώματα πάντως, Παναθηναϊκός Ολυμπιακός κλασικά είναι πιο δυνατή αρκετά σε σχέση με τις άλλες ομάδες και από εκεί και πέρα υπάρχουν κάποιες ομάδες, η Κηφισιά συνεχίζει το ίδιο μοτίβο και εδώ οι ομάδες της πόλης της Θεσσαλονίκης και από τον Άρη που έχει περάσει αλλά και ο ΠΑΟΚ συνεχίζουν, έχουν κάνει πολύ δυνατό ξεκίνημα. Τις πρώτες θέσεις πώς τις αξιολογείς? Κοιτάξτε να δείτε, σίγουρα οι δύο πρώτες θέσεις ξέρουμε τα τελευταία χρόνια ότι είναι Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Νομίζω και τα επόμενα χρόνια θα συνεχίζεται αυτό. Από εκεί και πέρα, σίγουρα και η ομάδα του ΠΑΟ και του Άρη είναι πολύ δυνατές. Τώρα θα δούμε ποια άλλη ομάδα, η Κηφισιά επίσης πολύ δυνατή ομάδα, μπορεί να κάνει την έκκληση για κάτι παραπάνω. Αλλά όπως σας είπα και πριν, όλα θα φανούν στην πορεία. Μπορεί και κάποια ομάδα που να μην την υπολογίζουμε μέχρι τώρα να κάνει την έκπληξη, μια ομάδα που υπολογίζουμε ή φαίνεται από το βάθος του ρόστερ τελικά να πάει κάποιες θέσεις πιο κάτω από ό,τι φαίνεται ότι μπορεί. Είναι λίγο αμφίροπο το πρωτάθλημα, αλλά συναρπαστικό θεωρώ. Όσον αφορά τώρα τις θέσεις περιφέρειας, μας είπες για τον ελληνικό κορμό, ξέχασα νωρίτερα και τον Γιάννη τον Κιοργαλή και τον Μπάρε τον Πατή. Πώς είναι η συνύπαρξη με περισσότερα παιδιά που γνωρίζουν καλά την κατηγορία? Κοιτάξτε, μόνο καλό είναι, γιατί γνωρίζουν την κατηγορία, γνωρίζουν το πρωτάθλημα. Σίγουρα χρειάζεται, συγχωρείτε, γιατί με τους και η βοήθεια η οποία προσφέρουν στους νεαρότερους παίκτες και τους Αμερικάνους για να προσαρμοστούν, μόνο καλό είναι εν κατακλείδη μια ομάδα να έχει έμπειρους και καλούς Έλληνες παίκτες. Και πάμε και λίγο σε σένα, που βοήθησε τα μέγιστα στις πιο μικρές κατηγορίες να επανέλθει ο Απόλλωνας στην μεγάλη κατηγορία που έχει σημαντική ιστορία εκεί. Πώς βλέπεις γενικά το μέλλον σου στην ομάδα του Απόλλωνα, καθώς από τότε που έχει συμπληρώσει και αρκετά χρόνια από τότε που επέστρεψες? Κοιτάξτε, εγώ είμαι ένα παιδί του Απόλλωνα, το συμπληρώνω φέτος 20 χρόνια στο σύλλογο του Απόλλωνα. Το μέλλον μου βασικά για την ώρα είναι καθαρά αγωνιστικό. Με νοιάζει να προσφέρω τις υπηρεσίες μου στο παρκέ και μέσα στα αποδυτήρια βοηθώντας τους νεαρότερους παίκτες, όπως είπα πριν, να εγκληματιστούν και οι Αμερικάνοι κτλ. Από εκεί και πέρα, να σας πω την αλήθεια, θα αποφασίσω το καλοκαίρι για το τι μπορώ να κάνω, σύμφωνα με το πώς νιώθω βέβαια. Αλλά σίγουρα το μέλλον μου θα βρίσκεται γύρω στον Απόλλωνα. Σου το λέω, Νίκο, αυτό από την άποψη ότι ίσως από τη στιγμή που είσαι στο σπίτι σου, αυτή η οικογενειακή κατάσταση που να βοηθήσει και τους μικρούς, σε βοηθάει και εσένα να σου δίνει ακόμη περισσότερο κίνητρο να είσαι σε καλή κατάσταση αγωνιστικά. Αυτό, από αυτή την άποψη το ρωτώ. Ναι, εννοείται πάντα. Όταν είναι οικογενειακό το κλίμα, πόσο μάλλον εδώ, πάντα νιώθει καλά ένας παίκτης. Γνωρίζει όλα τα παιδιά, τους πατερνούς παίκτες, οι οποίοι απαρτίζουν την ομάδα και είναι αρκετοί και ταλαντούχοι. Έχω πολύ καλές σχέσεις. Σίγουρα βοηθάω και εγώ αυτούς και αυτοί εμένα. Ωραία, Νίκο, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την συνέντευξη που μας παραχωρήσεις λίγο μετά την προπόνηση της ομάδας του Απόλλωνα. Καλή συνέχεια με την ομάδα της Πάτρας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Αυτά λοιπόν από τον Νίκο τον Αργυρόπουλο που έχει τα... Ακούσατε πόσα χρόνια ήταν στον Απόλλωνα. Πέρασε και από εδώ από τα μέρη μας με την ομάδα του Άρη. Πάμε εμείς.